και πολιτιστικού ενδιαφέροντος, θα κάνουμε μια μικρή ενημέρωση. Εάν παρατηρήσουμε δεξιά μας και μέσα στη θάλασσα, βλέπουμε το παραδοσιακό καφενεδάκι Κύμα. Στηρίζεται πάνω σε πασάλους, είναι πασαλόπικτο. Η πρώτη του κατασκευή έγινε το 1930. Το 1980, επί Υπουργείας Πολιτισμού Ελλήνας Μερκούρη, χαρακτηρίστηκε ιστορικό διατηρητέο μνημείο. Είναι κέντρο λουτροθεραπείας αναπήρων του πολέμου εδώ και πολλά χρόνια. Τα 40 πλατάνια. Εδώ είναι η παλιά πόλη της Ελλειψού. Θα δούμε τον γραφικό οικισμό, ένα πανέμορφο πετράχιστο κτίριο, τις πηγές του Θερμοποτάμου με έντονη μυρωδιά από διάφη, τα γραφικά ταβερνάκια, ζαχαροπλαστεία, είδη λαϊκής τέχνης, όπως βλέπουμε αριστερά μας. Όποιος επιθυμεί να κατέβει και να επισκεφτεί την περιοχή, τα καταστήματα της περιοχής, μπορεί και να κατέβει και να πάρει μεθεπόμενο δρομολόγιο. Το τρενάκι περνάει από εδώ κάθε μία ώρα. Το τελευταίο δρομολόγιο περνάει από εδώ στις 12. 1.800 και πλέον μέτρα οικολογικού στήριξης. Νερά με πολλά ειχνοστοιχεία, πολύ ευεργετικά υλικά για τους ηλικιωμένους ανθρώπους. Σχηματίζουν ριάκι, διασχίζουν την πόλη και καταλήγουν στη θάλασσα. Όπως προείπαμε, έχει κατασκευάσει πάρα πολλά κτίρια στην πατρίδα μας. Δεξιά και στο τέρμα της οδού που βγαίνουμε τώρα, οδού Βυζαντινών Αυτοκρατόρων, και απέναντι από το αρχαιολογικό μουσείο που προαναφέραμε, υπάρχει και η σπηλιά του Σύλλα,